Και να προχωρήσουμε τώρα στις Κυριακές του Φεβρουαρίου. Πρώτη Κυριακή είναι η Πέμπτη του μήνα. 5 Φεβρουαρίου η Εκκλησία μας διαβάζει μια περικοπή από την Δευτέρα Τιμόθεων Επιστολή, 3ο κεφάλαιο, στίχη 10-15. «Συ δε παρακολουθεκάσμα τη διδασκαλία, τη αγωγή, τη προθέση, τη πίστη, τη μακροθυμία, τη αγάπη, τη υπομονή, τη διωγμή, τη παθήμαση, ήεμι εγένοντο εν Αντιοχία, εν Ικονίο, εν Λίστρης, ίους διωγμούς υπήνυγκα και εκπάντομε ερίσατο ο Κύριος. Και πάντες δε οι θέλοντες ευσεβώς ζήν εν Χριστώ Ιησού διωχθήσονται. Πονηροί δε άνθρωποι και γοήτες προκόψουν επί το χείρον πλανώντες και πλανόμενοι. Συ δε μεν ενισέμαθες και πιστώθης ειδός παρατείνος έμαθες. Και ότι από βρέφους τα ιερά γράμματα είδας τα δυνάμενά σε σοφήσε η σωτηρίαν διαπίστωσης της εν Χριστώ Ιησού». Εδώ θέλω να κάνω 3 σχόλια. Πρώτον, ο Απόστολος Παύλος στο ίδιο κεφάλαιο παραπάνω στην αρχή γράφει τους εσχάτως χρόνους τι είδος πάστα ανθρώπων θα είναι οι άνθρωποι και λέγεται εξής: «Τούτο δε γίνουσκε όταν εσχάτες ημέρες εστήσονται και ρίχα λυπή. Έσονται γάροι άνθρωποι, φύλαθοι, φυλάργοι, αλαζόνες, υπερήφανοι, βλάσσιμοι, γονεύσινοι, απαιθείς, αχάριστοι, ανόησοι, άστρογοι, άσποδοι, διάβολοι, ακρατείς, ανήμοιροι, αφυλάγωθοι, προδότε, προπετείς, τετυφωμένοι, φιλίδωνοι μάλλον ή φιλόδοι, έχοντες μόρφωσιν ευσεβίας τη δε δύναμη αυτής ερνημένη κλπ». Και ενώ αναφέρει εδώ τι είδος πάστα ανθρώπων θα είναι τα τελευταία χρόνια ο Παύλος, αναφέρει έπειτα στον Τιμόθεο και του λέει: «Εσύ παιδί μου Τιμόθεος, με είδες πως συμπεριφέρθηκα στο Ευαγγέλιο που είναι η Εκκλησία του Χριστού, είδες πως συμπεριφέρθηκα με αγάπη, με πίστη, με υπομονή, είδες όμως και τα παθήματα ακόμα και τους διωγμούς που πέρασα στην Αντιόχεια, Ικόνιο και Λύστερα, αλλά από όλα αυτά με γλίτωσε ο Θεός». Ήθελα να αναφέρω τα παθήματα και τους διωγμούς που πέρασε ο Παύλος εδώ που αναφέρει στο 14ο κεφάλαιο Πράξη των Αποστόλων. Εκεί πέρασε όλα αυτά που αναφέρει εδώ. Στην Λύστρα υπήρχε ένας άνθρωπος χολός εκ κλίας μητέρας του. Ο Παύλος και ο Βαρνάβας θεραπεύουν αυτόν τον άνθρωπο. Όταν ο λαός της Λύστρας είδαν πως θεραπήθηκε αυτός ο άνθρωπος, έλεγαν ότι οι θεοί κατέβηκαν σε εμάς και κάλουν τον μεν Βαρνάβα Δία, τον δε Παύλον Ερμήν, επειδή αυτός είναι ο ηγούμενος, ο αρχηγός του λόγου και ο ιερεύς του Διός. Μαζί με το λαόν είχαν πάρει στεφάνια και ταύρους να κάνουν θυσίες στους Αποστόλους. Όταν το άκουσαν οι Απόστολοι, έσχισαν τα ρούχα τους, μπήκαν μέσα στο λαό και είπαν: «Άνδρες, τι ταύτα κάνετε? Άνθρωποι σαν εσάς είμαστε κι εμείς. Σας κηρύττουμε να απομακρυνθείτε από αυτά τα μάτια ψεύτικα πράγματα και να πιστεύσετε στον ζωντανό Θεό που επίησε των ουρανών και τη γη και τη θάλασσα και πάντα τα είναι αυτής». Και αφού προσπάθησαν να κατασυχάσουν το λαό, να μην θυσιάσουν εις αυτούς, λέγει ο Ευαγγελιστής Λουκάς, ήρθαν μερικοί κακόβουλοι Ιουδαίοι από την Αντιόχεια και Ικόνιο και έπεισαν τα πλήθη του λαού να λιθοβολήσουν τον Απόστολο Παύλο. Όπως μας διδάσκει το Ευαγγέλιο, τη Μεγάλη Πέμπτη, ο διπλωμάτης και που ήθελε να πει ποιον θέλετε να αφήσω, δηλαδή ο Πιλάτος, τον Ιησούν ή τον Βαραβάν, τι να θέλετε απολύσω, Ιησούν ή Βαραβάν το λεγόμενο Χριστόν, λέγει εκεί ότι
οι διάχειρης και οι πεσβήτροι έπεισαν το σόχλος ή να επίσουσονται τον Βαραβάν, το δέσουν να πολέσουν. Να, έπεισαν. Έτσι και εδώ λέγει ότι οι κακόβουλοι Ιουδαίοι έπεισαν τα πλήθη του λαού να λιθοβολήσουν τον Απόστολο Παύλο. Και έπεσαν, έπεφταν οι πέτρες στον Απόστολο Παύλο σαν βροχή. Και ήρθε σε κόμμα, σε αφασία ο Παύλος και είπαν ότι είχε πεθάνει. Και όπως τραβάσει ένα ψόφιο πρόβατο να το πετάξει στην κοπριά, έτσι έσυραν λέγει τον Απόστολο Παύλο έξω της πόλεως και το παράτησε εκεί, νόμιζαν ότι είχε πεθάνει. Τότε οι μαθητές του Αποστόλου Παύλου μαζί με τους χριστιανούς πήγαν με σκοπό να πάρουν το σώμα του Παύλου να τον θάψουν. Αλλά ο Παύλος δεν είχε πεθάνει. Και με την περιποίηση των μαθητών και των χριστιανών ο Παύλος συνήρθε και άρχισε πάλι το έργο του Ευαγγελίου. Και αφού περιόδευαν τις πόλεις που είχαν κηρύξει το Ευαγγέλιο και τους εδίδασκε ο Παύλος να μένουν στην σταθερή πίστη του Ευαγγελίου και ότι δια πολλών θλίψεων δι' ημάς εις εθήν εις τη Βασιλεία του Θεού. Και αφού χειροτώνησαν σε κάθε τοπική εκκλησία, πρεσβυτέρους και υποσκόπους, τους παρέδωσαν στον Κύριο τον οποίον τους είχαν εμπιστευθεί. Το δεύτερο σχόλιο που θέλω να κάνω εδώ είναι ότι ο Παύλος στη συνέχεια λέγει, δεν πέρασα μόνο εγώ αυτά τα βάσανα, τα παθήματά μου λέει, αλλά και όλοι αυτοί που θέλουν να ζήσουν με την ευσέβεια του Ευαγγελίου του Χριστού θα διωχθούν και θα βλακιστούν ακόμα. Αλλά ο ίδιος ο Χριστός δεν μας είπε ή εμέ διώξαν και εμάς διώξωσι. Πονηροί όμως άνθρωποι και απατεώνες, λέγει ο Παύλος, θα προκόψουν επί το χειρότερο. Θα πλανήσουν και τους άλλους, αλλά θα πλανηθούν και οι ίδιοι. Και πράγματι η ιστορία μας διδάσκει ότι αν είσαι απατεώνας και λιποδίτης σε αυτόν τον κόσμο, θα πάρεις στεφάνια, θα πάρεις δόξα, θα καλοπερνάς. Αν όμως είσαι άνθρωπος του Χριστού του Ευαγγελίου, θα διωχθείς και θα πεθάνεις επάνω στην ψάθα. Και το τρίτο που θέλω να πω εδώ είναι ότι ο Απόστολος Παύλος διδάσκει το Τιμόθιο και το λέγει, «Συ παιδί μου, αντίθετα, αντίθετα από αυτούς τους απατεώνας και λιποδίτας, να μένεις στην πίστη που σε δίδαξα εγώ και ότι από μικρό παιδί γνωρίζεις την Αγία Γραφή και είναι σε θέση η Αγία Γραφή να μας οδηγήσει στην σωτηρία δια της πίστεως της εν Χριστώ Ιησού». Μάλιστα. Είναι πολύ χαρακτηριστικό αυτό. Βλέπουμε ότι οι θέλοντες ευσεβώς ζήν διωχθήσονται και το βλέπουμε διαχρονικά αυτό και όχι μόνο στην εποχή του Αποστόλου. Η Εκκλησία έχει δώσει μάρτυρες σε όλους τους αιώνες που πέρασαν από τότε και ιδιαίτερα βλέπουμε ότι στην εποχή μας οι γόητες προκόπτουν προς τα χειρότερα πλανώντας και τους άλλους αλλά και αυταπατώμενοι, διότι πρέπει να δεχθούμε ότι όλοι αυτοί δεν το κάνουν επειδή θέλουν απλώς και μόνο τις δόξες, τις μέσες και τα αξιώματα. Πολλοί από τους διώκτες της Εκκλησίας του Χριστού πιστεύουν ότι πρέπει να την πολεμήσουν για το καλό της ανθρωπότητος. Αυτή είναι η μεγάλη απάτη στην οποία πέφτουν πλανόμενοι από τον διάβολο, ο οποίος διαρκώς είναι ανθρωποκτόνος όπως μας λέει η Αγία Γραφή.